θάνατη, ενώ υπάρχουν άπειροι AP junglers που μπορούν να κάνουν αυτό που κάνει ο Κάρθους. Ο Κάρθους, γνώμη μου, στο competitive, σε αυτό το patch, δεν είναι ο top junk. Ο Μπραντ θεωρώ ότι είναι ο top jungler. Η Ζάιρε είναι το οποίο μπάναραν. Γιατί το μπάναραν, γιατί ήμουν έτοιμος. Έχεις τεράστια αγάπη με το Ζάιρε. Το Ζάιρε εγώ το λέω εδώ και δύο μήνες γι' αυτό. Εγώ πιστεύω στο Ζάιρε εδώ και δύο μήνες, αλλά αυτή την εβδομάδα έγινε turbo meta και το παίζουν παντού. Το είδα σε κάποιο... Και στο LCK το παίξανε, ο Canyon έπαιξε 4 games νομίζω. Στο Μπράβο Canyon είδα να παίζει. Και ακραίο. Στο LCS το παίξανε και στην Ελλάδα. Ο Canyon είναι ο Canyon. Βγήκε το Nidalee από τα χέρια του Palette. Λογικά αυτό θα είναι κάποιο scream information, κάτι το οποίο έχουν διαβάσει είναι το φάντασμα. Το θέλει. Δεν μ' αρέσει το Nidalee. Το Corki μ' αρέσει πάρα πολύ σαν first. Το Nidalee νιώθω ότι μόνο ένα άνθρωπο σε αυτό το πλανήτη μπορεί να παίξει Nidalee και να κερδίσει. Ο Γιάνκο. Ξεκάθαρα λέω κάτι τέτοιο. Μην παρεξηγηθούμε, ο Canyon παίζει Nidalee. Okay, και εδώ πέρα θα δούμε επιτέλους το Corki Tristana trade. Είναι το πιο popular trade αυτή τη στιγμή στο παιχνίδι και με τον Pepe να είναι μέσα η Tristana πάει. Κοίτα, είναι πολύ favorable matchup για τον Corki, γιατί ο Corki είναι AFK champion το οποίο πηγαίνει steelcast και με το Y αν πάει και η Tristana για defenses τη σκοτώνει. Είναι πάρα πολύ εύκολο matchup για αυτόν. Η Tristana νομίζω έχει ένα spike όταν κλείσει Kraken και ο Corki δεν έχει αντικείμενα. Εκεί πέρα κερδίζει η Tristana, αλλά μόλις ο Corki κλείσει Trinity, κερδίζει πάλι ο Corki για την αρχή και πάει λέγοντας. Ενώ το πάρουν και τη Rell, εδώ αφήνουν κάποιο παράθυρο του τύπου ότι ο Gordinio μπορεί να πάρει αργότερα τον Alistar και να παίξουν counter έτσι. Αλλά εδώ θα μου άρεσε να δούμε κάτι σαν Ezreal Jungler. Τι? Ezreal και Jungler. Ναι, με σκάλωσε λίγο, συγγνώμη. Ή και. Δεν ξέρω αν θέλω να δω πάλι Ezreal μέχρι στιγμή. Palette Maokai. Okay. Μπορεί να είναι flex για τον Gordinio. Φαντάσου που φτάσαμε να βλέπουμε τον Maokai και λέμε δεν παίζει να είναι ο Palette. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κάτι είδα και μ' άρεσε, να ξέρεις. Ένα Queen είδα και μ' άρεσε πάρα πολύ, αλλά Blind είναι τραγικό. Θες να πάρεις το support. Blind, Sion για τον Bobista. Δεν ξέρω. Οκ, okay, πάνε με το Sion. Αλλάξαμε ομάδες. Ξέρεις, είναι αυτό ο Icebreaker. Είναι μια τελείως διαφορετική ομάδα. Αυτό δεν πρόκειται να το δούμε, έτσι. Το έχουμε δει και αυτό. Το παίξανε και αυτό στο LCK. Απλά λέω. Δεν πρόκειται να το δούμε αυτό, έτσι. Θα ήθελα, αλλά. Κοίτα, δεν είναι καν κακό αυτό το draft που βλέπω. Με το Maokai matchup είναι ok, απλά σαν έχουν τα saplings γιατί μετά σου δίνει vision και είναι ok versus τα υπόλοιπα, αλλά η Gwen βγάζει πολύ παραπάνω νόημα. Το έχετε κάνει blind pick Sion, ενώ δεν έχεις κάνει ban τίποτα στο top lane, απλά δίνεις επιλογή matchup στο nuke. Και το δίνεις και στον Bobista, αυτό είναι το θέμα, ότι ο Bobista. Έχω πει πάρα πολλές φορές ότι είναι ο παίχτης ο οποίος κρατάει την team refuse όταν δεν πηγαίνει καλά με το καμίλ του, με τα πιο aggressive champions του. Ξέρω κατά πόσο μου αρέσει το Sion. Δώσ' το ένα Cassandra, αν θες τόσο πολύ να δώσεις blind 3 ένα top laner για τον Bobista. Δεν νομίζω ότι χρειαζόταν. Γιατί όντως ο Alistar ήταν πολύ καθαρή επιλογή εδώ. Το να πας jungle σε αυτό. Και... ή να πας στον Ezreal που λέγαμε, εφόσον Ezreal είναι open. Γιατί αν πήγαινε σε Ezreal θα φόρσαρες και Alistar αλλά και Leona ban ταυτόχρονα για να μην παίξεις γύρω από αυτό. Με το να πάρεις Sion να αφήνεις πολλές επιλογές ανοιχτές και ακόμα πιστεύω ότι αν δεν πάνε. Το πιστεύω γιατί τώρα το Ezreal σε Gwen είναι useless. Είναι πολύ υπάρχει, υπάρχει ένα πρόβλημα είναι, εδώ. Είναι πάρα πολύ κακό το Ezreal. Δεν θεωρώ πως πρέπει να μείνουμε στο. Να φύγει εκτός παιχνιδιού. Το Kindred θα διώξουν από τα χέρια του Manatee. Περιμένω να διώξουν κάποιο AP jungler. Όχι, έχει πάρει τον Gwen στο top shot, οπότε. Μπορώ να πάρω ό,τι θέλουν. Τι να πάρει. Viego μπορούν να πάρουν εδώ στην τελική αν θέλουν να παίξουν. Α, σε Τζουάνι, μπαν. Πρέπει να φύγει μπαν το Σιτζουάνι από την Team Refuse. Μπορείς, έχει Σέτζου, Ζιν Ζάο, Viego, έχει. Πολλά πράγματα μπροστά σου τα οποία πρέπει να διώξεις στο draft και από την άλλη διώχνουν Nautilus, αφήνουν το Leona. Αλλά εδώ το Leona vs Rell, ok, Leona vs Gwen πάλι δεν είναι καλό γιατί απλά πατάει W και τα spells σου δεν κάνουν connect ποτέ. Πρέπει να δούμε ποιο θα είναι το επόμενο pick που θα είναι jungler, αλλά θα τους πει αρκετά για να παίξουν το draft. Άμα δεν είναι το Sejuani θα προβληματιστώ αρκετά. Σωστά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν θα το Sejuani είναι καλό πάνω σε Maokai. Το Sejuani πηγαίνει πάρα πολύ καλά πάνω σε Gwen μαζί με Gwen βασικά. Και επίσης το Sejuani είναι ένα pick το οποίο είναι ό,τι πιο neutral μπορείς να κάνεις για να δέσεις το composition σου. Είναι η συνθετική κόλλα για το composition. Και είναι επίσης το καλύτερο jungler αυτή τη στιγμή στα μάτια μου. Είναι ο πιο broken tank jungler, είναι η αλήθεια. Γιατί είναι μόνο ο Skarner έχει περάσει το draft. Ναι. Περίμενε. Είδαμε blind pick Sion ενώ ο Skarner ήταν open. Μπορεί να μην παίζει ο Bobista. Αυτή η δικαιολογία εγώ δεν τη δέχομαι ποτέ. Γιατί ρε φίλε. Δεν δέχομαι το γεγονός ότι ένας παίκτης παίζει αυτή τη στιγμή για να περάσει playoffs και δεν παίζει τα πιο broken picks του μετά. Αυτό είναι δικαιολογίες, όχι πράξεις. Δεν ξέρω, είναι ένα πολύ λεπτό ζήτημα στο οποίο έχω λίγο αντίθετη άποψη αυτό. Ότι ναι, καλό είναι να προπονήσει όσα περισσότερα champion μπορείς. Κόγκ, bro. Οκ. Okay. Να το damage τους. Από κάτι βρήκαν εδώ, αλλά...
Οκ, okay, θέλω να δω πώς θα πάει αυτό, γιατί και ο Κόμπι έχει θέματα με την Γκουέν, δεν μπορεί να τη βαρέσει από μακριά, πρέπει να πάει λίγο μιλή και να παίξει τα fights και μετά υπάρχει μία ρελ που θα τον τραφήξει, αλλά... Ποια να δούμε. Ζέρι. Ναι. Ζέρι. Τι θέλεις, δεν έχω καταλάβει. Ζέρι. Ω, θέλω Vayne. Blitzcrack. Vayne. Vayne, πάρε Vayne. Είναι καλό το Vayne εδώ, είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πολύ καλό το Vayne εδώ πέρα, όχι. Όχι, ήτανε η τέλεια γωνία για Vayne. Τέλεια. Ήτανε η πιο ιδανική γωνία για Vayne που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Θα έπαιζες lane όμως μετά, θα σε ριζώσουν λίγο. Κοίτα, επειδή είναι Vayne Data νομίζω ότι είναι άνετος και χαλαρός. Έχουμε να δούμε Vayne bot πολύ καιρό και bot το βλέπουμε ψιλοχάνει. Αλλά δεν θα ήταν κακό. Αλλά Ζέρικο, οκ, okay, εδώ η Refuse πάει πάλι για κάτι δικό της. Okay, πάει πάλι να μαγειρέψει. Sion στο top, Kog'Maw στο AD. Έχουν πολύ frontline για τον Kog. Γενικά γι' αυτό παίζουν. Βλέπεις ότι κάνουν create space με τον Maokai Sion. Ο Μπρομ εδώ πέρα πρέπει να παίξει μόνο peel. Δεν θέλω να δω τον Μπρομ ποτέ να πηγαίνει σίγουρα, να κάνει engage μαζί με τον Maokai. Και μετά το Corki μαζί με τον Kog βγάζουν όσο παραπάνω damage μπορούν. Και ο Kog είναι καλή επιλογή γιατί προσφέρει το extra magic damage που πρακτικά θα σου έλειπε στο late game για να μην πάνε αντίπαλοι full armor. Ναι, το θέμα το οποίο διακρίνω δεν είναι τόσο το AP damage, δεν είναι τόσο το DPS για την ομάδα της The Refuse. Το θέμα μου είναι ότι πώς θα καταφέρουν να ξεφύγουν από τον Gwen. Δηλαδή είναι ok, υπάρχει το peeling του Brom στο backline. Το Gwen βέβαια μπορεί να γλιτώσει και από το double και από το Q και από το ult του Brom με χαρακτηριστική ευκολία. Ο Kog'Maw, όπως είπες και εσύ προηγουμένως, δεν θα μπορέσει ποτέ να βαρέσει την Gwen. Νιώθω πως η Gwen είναι το πιο solid win condition εδώ πέρα για την ομάδα της Φάντασμα. Βγήκε πάρα πολύ free και ξέρουμε ότι ο Nuke του αρέσει να παίζει carries. Okay, οπότε αυτό του δίνει ένα plus να παίξει στο side. Αυτό είναι και το ωραίο playstyle της Φάντασμα αυτή τη στιγμή, ότι δες πόσα threats έχουν. Δεν μπορούν πολλές ομάδες να παίξουν αυτά τα threats. Γενικά, το meta έχουμε πει ότι κινείται γύρω από τον double marksman, carry jungler. Και ο top player παίρνει αυτό το supportive role συνήθως με τα tanks ή κάτι διαφορετικό. Εδώ πέρα η Φάντασμα λέει ότι μπορούμε να παίξουμε και tank. Jungler, carry, top, το double marksman υπάρχει που είναι από το πιο broken αυτή τη στιγμή στο meta. Δεν ξέρω πώς το σταματάς, αλλά η Refuse σίγουρα αυτό κάνει το κάτι διαφορετικό. Δεν πάει με την πεπατημένη και να χάσει ένα καθαρό 5v5. Αν χάσει, θα χάσει με δικούς τους όρους και όπως βγει το παιχνίδι. Κοίτα, σέβομαι πάρα πολύ το γεγονός ότι και σε αυτήν αλλά και στην προηγούμενη αγωνιστική η Team Refuse κοίταξαν να πειραματιστούν, να δοκιμάσουν να κάνουν κάποια πραγματάκια, να βγάλουν κάτι καινούριο, να αφήσουν κάτι καινούριο open, κοιτάζοντας το Κασιόπια του Πάνης, την προηγούμενη αγωνιστική. Είναι αξιοσέβαστο. Δεν μπορώ να πω οτιδήποτε λιγότερο από αυτό. Αλλά ρεαλιστικά μιλώντας, πρέπει να δεις, να κάνεις ένα μικρό turn back και να δεις πώς πήρα αυτά τα wins τα οποία πήρα. Με τον Palette να είναι ένας madman και να παίζει το Viego και, το Kindred μονίμως μέσα στο αντίπαλο jungle. Τον φαντάζομαι Maokai να κάνει τώρα perma invades πάνω στη Τζουάνι. Κοίτα, είναι και το matchup της Τζουάνι. Όχι, δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω γενικότερα. Δεν βλέπω, να παίζει πάρα πολύ για τους laners του. Και αυτό το οποίο βλέπω είναι να παίζει λίγο early game πάνω στον Μπομπίστα, όπως συνηθίζει να κάνει. Να βγάλει τον Gwen ελάχιστα εκτός παιχνιδιού. Να πάρει ένα πολύ μικρό gold lead ο ίδιος. Για να μπορέσει να το μετατρέψει σε gold lead για το δικό του bot lane, επειδή υπάρχει setup με τον Brom Kog'Maw. Και απλά να αφήσουν τον Μέντο στην ισχύα του να σκυλάρει, ο οποίος. Μέντο νιώθω πως θα είναι και το target από την Team Φάντασμα. Ναι, και εδώ να σου πω το θέμα που βλέπω με τον Maokai. Ότι ο Maokai κανονικά θέλει να παίξει full bot side αυτό το παιχνίδι, να παίξει για τους δράκους, να δώσει advantage στον Kog για να μην μείνει πίσω, ok. Αλλά αν δεν παίξει για τα voids και δώσει 6 voids από την άλλη, επειδή στο Τζουάνι τα κάνει μπαμπαμ, δεν έχει πρόβλημα. Έχει Tristana Gwen. Και ειδικά Gwen στο side lane. Οπότε ναι, μπορείς να παίξεις για δράκους και να κάνεις γκαραντί το γεγονός ότι ο Kog δεν θα μείνει πίσω, γιατί δεν ξέρω αν βγει μπροστά, αλλά δεν θα μείνει πίσω στο laning phase και μπορεί να βγάλει το πρώτο του item. Αλλά αν μέχρι να βγάλει το πρώτο του, το 1,5 item, αντίπαλοι έχουν 6 voids και η Gwen έχει πάρει 5 plates, καταλαβαίνεις ότι η Gwen έχει πάλι το πάνω χέρι και αυτό είναι ένα πολύ δίκοπο μαχαίρι. Γενικότερα το Gwen είναι το pick το οποίο ξεκλείδωσε το draft για την Team Fantasma, της έδωσε αυτό το extra win condition το οποίο μπορεί και να χρειαζόντουσαν σε περίπτωση που το Zeri μαζί με το Tristana δεν πήγαιναν καλά. Είναι ένα semi frontline το οποίο θα μείνει αρκετή ώρα μέσα στο teamfight με το Riftmaker να χυλάρει πάρα πολύ. Είναι ένα champion το οποίο μελτάρει τα tanks τα οποία έχει πάρει από πάρα πολύ νωρίς στην Refuse και είναι ένα split pusher ακόμα σημαντικότερο γιατί αυτή τη στιγμή εγώ δεν βλέπω καλά side lanes για την Team Refuse. Βλέπω την Team Fantasma να παίζει τα τέλεια side lanes με τον Gwen και τον Tristana και να ανοίγει win condition από μόνη της σε κλίμακες τελείως εκτός teamfight. Πρέπει, νομίζω ότι αυτό είναι το play, ο Sion tank, αλλά πιο πολύ θα παίξει για τα teamfights και μετά έχει το Corki Tristana που είπαμε ότι ο Corki ναι το κερδίζει, αλλά η Tristana μπορεί να παίξει αυτό το side, μπορεί όπως είπαμε να παίξει να τον αποφύγει και οι καλές ομάδες νομίζω, οι ομάδες που βλέπουμε ότι που πάρουν λίγο παραπάνω έχουν το καλό side lane και κερδίζουν έτσι. Μάλιστα. Όπως και προηγουμένως, ο Κοτσόβολος ως official partner σας καλεί στο πρώτο ever
Hype Festival στις 29 και 30 Ιουνίου στο παλιό αμαξοστάσιο στάσιο στον Γκάζι για την απόλυτη καλοκαιρινή youth εμπειρία με gaming, συναυλίες και πάρα πολλές εκπλήξεις. Έλα στο Κοτσόβολος Booth και κάνε level up στα gaming corners που θα βρεις για κάθε τύπο gamer και κάθε community. Mobile gaming, console gaming, PC gaming και VR σε περιμένουν. Ο Κοτσόβολος είναι here to play και σε προσκαλεί να παίξεις, να περάσεις το επόμενο level και να διεκδικήσεις δώρα από κάθε loot box. Μην ξεχνάς επίσης ότι το booth λειτουργεί και ως token area με special δώρα. Βρες όλες τις πληροφορίες που χρειάζεσαι, θαυμαστικό, here to play στο Twitch chat, γνωρίζετε το command θα το βρείτε. Τέλος, μπες και εσύ στον κόσμο των gamers για να γίνεις μέρος στο here to play και να επωφεληθείς από διαγωνισμούς και προσφορές. Ο διαγωνισμός για το gaming laptop της Lenovo συνεχίζει και τρέχει. Παρακολούθησε κάθε εβδομάδα το content του Κοτσόβολου, το οποίο ανανεώνεται συνεχώς με gaming νέα, blog, βίντεο, αποκλειστικότητες και πάρα πολλές εκπλήξεις. Φύγαμε για το derby, Team Refuse απέναντι σε Team Fantasma. Και εγώ θα πω ότι πολλά δώρα ακούω ότι πέφτουν γενικά εκεί στο Hype Festival. Μόνο δώρα. Okay, στο Hype Festival πολλά δώρα πέφτουν, οπότε κρατήστε το. Αλλά πάμε που για το είσαι game. Δώρο, θα σου λέω. πάμε για το game εμείς, όπου για να δούμε αν βλέπουμε κάτι περίεργο. Γιατί νομίζω ότι όλοι οι παίκτες πηγαίνουν με τις κλασικές επιλογές. Ο Μάνατι πηγαίνει με Phase Rush. Και ενώ δεν έχουμε να το δούμε αυτό, δεν είναι το Aftershock τώρα, το Meta-Meta. Phase Rush και οι δύο Jungles. Κοίτα, θα σε γελάσω. Για το Maokai. Για το Maokai, ok. Για το Sejuani έχω πολύ καιρό να το δω όντως το Phase Rush, η αλήθεια είναι. Ναι. Το βλέπα σε κάποια φάση στο top lane το Phase Rush. Ή αυτό ή το Grasp. Νομίζω Grasp, αλλά εντάξει, ανάλογα το matchup. Στο τέλος βλέπεις όμως ότι θα έχουμε αυτό το παλιό, το παντοπαράδοτο το που βλέπαμε πριν ένα χρόνο, για έναν ολόκληρο χρόνο jungle matchup με το Phase Rush και οι δύο. Και να παίζουν πιο support τη Ρόλαν και πιστεύω ότι ο Palette θέλει να πάει με την εμπλοκή του Λιάντρης. Έφυγε και το Red Smite, θέλει να γίνει ενοχλητικός. Γιατί τα Άγκινες υπάρχει το top laner του. Mm-hmm. Ακριβώς, defensive positions 4 συνεχόμενα παιχνίδια σήμερα. Δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει, Κώστα. Ότι δεν έχει κυνηγήσει κανείς να κάνει invade σήμερα. Κάτι το οποίο είναι αρκετά περίεργο. Κάτι άλλο περίεργο στα runes δεν βλέπω, για να σου πω την αλήθεια. Ο Vendetta έχει πάει στην επιλογή του Cleanse, όπως και ο Raining. Με τον Raining να πηγαίνει στο Press the Attack. Το οποίο ξέρω κατά πόσο είναι. Τι άλλο θα πήγαινες. Είναι worth to mention, ξέρεις. Τι ναι. Άλλο να πήγαινες. Fleet. Το Fleet απέναντι σε ένα διαφορετικό laning phase, ναι. Αυτό νομίζω μόνο, και στο mid θα έχουμε το κλασικό matchup, okay? Και εδώ τι γίνεται, λοιπόν, αυτό το lane είναι πάρα πολύ βαρετό γιατί και οι δύο φαρμάρουν. Okay. Εδώ ο Corki θέλει να πάει back γρήγορα και να βγάλει κατευθείαν steel caps για να παίξει αυτό το matchup. Mm. Και θέλω να δω αν πάει με την επιλογή του TR ή όχι, που ανεβαίνει το TR σιγά σιγά. Η Tristana θέλει να ρασάρει γρήγορα Kraken για να πάρει το spike που είπαμε, άρα βλέπουμε λίγο το πώς θα φαρμάρουν. Είναι πολύ σημαντικό να έχουν και οι δύο 5 perfect farmpads. Okay, okay. Λοιπόν. Question. Και στο chat και σε σένα, Κώστα. Είναι αυτό το σωστό skin του Kog'Maw? Όχι. Όχι. Ποιο είναι? Αυτό δεν είναι... Δεν ξέρω αν λεγόταν κάπως... Τι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Λεγόταν αηδία. Το καλύτερο είναι το Pug'Maw. Που είναι skin και γαβγίζει. Σωστό. Εδώ πέρα πώς λέει, αηδία Kog'Maw που το λέει. Αηδία Kog'Maw. Νομίζω είναι Monarch. Monarch Kog'Maw. Λογικά αυτό είναι. Για το Pug'Maw είναι απλά το καλύτερο και μετά δεν νομίζω ότι υπάρχει. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι. Είναι S-tier αυτό και τα υπόλοιπα είναι B-tier. Του Sion είναι σίγουρα λάθος. Το σωστό είναι ο Ξυλοκόπος. Σίγουρα. Σίγουρα. Τη Gwen νομίζω αυτό είναι μια χαρά. Ποια άλλα έχει Gwen. Α, το Cafe Q τη Gwen μου αρέσει πάρα πολύ. Α, είσαι πολύ ωραίο. Είσαι τέτοιος. Καμία σχέση, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το σκηνάκι. Γενικά το Cafe Q τη Line θεωρώ πως ήταν ένα. Ξέρεις, μεχ. Line. Του Bard ήταν τρομερό. Τρομερό. Οκ. Okay. Το ακούω, αλλά γενικά τα skins περνάνε και το παιδιά αυτό του Μπάουκα είναι εξαιρετικό skin. Πετάει κάτσα τα φόπλα και εσύ μετά. Tombstones. Ναι. Το είπε στα αγγλικά για τους ναι, το έκανα πιο... Yes, yes. Οκ, okay, okay, οι δύο πάνε full clear. Ξέρω πώς είναι γρήγορα. Είναι παγκοσμία φήμη στο Greek Legends League. Σε παρακαλώ, έχουμε αρκετούς fans. Όποιος είναι στο chat και δεν είναι Έλληνας να πατήσει ένα. Τώρα θα μου πεις πώς το κατάλαβε. Θα σου πω εγώ δεν πειράζει να πατήσει ένα έτσι. Τι λες βρε μάστορα. Press 1 if you are not from Greece. Οκ, okay, το έσωσες. Και αν δεν ξέρουν τα αγγλικά, δεν πειράζει, μωρέ. It's okay, it's okay. Όπως και να έχει ήρεμο. Εγώ βλέπω πολλούς. Όντως. Και Κορεάτες. Και Κορεάτες. Ναι, ναι, ναι. Τι. Δηλαδή, θέλεις να μου πεις ότι αυτό είναι μια έμεση προοικονομία ότι το Greek Legends θα πάρει και ένα spot στα planes του επόμενου παγκοσμίου. Νομίζω ότι πήγε too much. Νομίζω ότι πήγε too much. Οκ, okay, ας το αφήσουμε εδώ για τώρα, αλλά thank you to everyone for watching Greek Legends today, we appreciate it a lot.
Ξέρετε, γενικά δεν του πάω αυτού, απλά το λέω στα αγγλικά για να νομίζω. Α, έγινε, έγινε. Τώρα, έγινε, okay, τίποτα. Okay, fight στο bot lane με το Reign. Γιατί έκοψε τόσο πολύ ο Vendetta με τον W. Έχει ανακόψει τόσο πολύ από εποχές που ζούσαν με Comet. Βέβαια, ο Reign κάνει το δικό του flash, δεν έχει κάνει τον Manatee, ο οποίος χάνει το Q στο μισό μέτρο, βέβαια. Ψάχνει να το τρεντάρει κάπως με τον Palette, να είναι λίγο πιο αργό στο rotation. Εδώ πέρα έκανε ένα overextend το Γορδίνο μαζί με τον Reigning. Τιμωρήθηκαν first blood για το Vayne. Ναι, και δεν είναι το καλό play αυτό που θες, γιατί τώρα ο Vayne με τον βγαίνει μπροστά χωρίς να κάνει flash. Το extra golden βοηθάει απίστευτα. Και το top lane δεν ξέρει απλά τι κάνει ο Nuke. Προκάρει το δικό του Demolish. Θέλει να κάνει και λίγο το fake dive, αλλά φεύγει και ο αντίπαλος είναι επαγγελματισμένος για τώρα. Palette ψάχνει να βρει τον. Πέπε δεν νομίζω να καταφέρει να τον πιάσει και να τον πιάσει, θα υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο νόημα. Ένα rotation το οποίο γίνεται τώρα από τον Hungry Panda, τον βρίσκει ο Palette. Ο Mentos λογικά θα κάνει το δικό του reset βγάζοντας Plated Steel Caps πρώτο αντικείμενο μαζί με ένα έλξη. Αρκετά αυτό που λέγαμε, δεν έχει πολύ μεγάλες διαφορές. Αλλά κανονικά θα έπρεπε ο Corki να μην είναι πίσω στο wave. Νομίζω ότι αυτό είναι λίγο το Pepe. Φαρμάρει κάτω το Tower και είναι πολύ πιο even από ό,τι περιμένουμε το Perfect Farm, αλλά εδώ θα έχουμε κάτι γιατί. Πιέζει ο Reigning, okay, κάνει καλή πίεση πάνω στον αντίπαλό του, τον έχει low HP. Αλλά είναι και ένα σημάδι ότι δεν έχει κάνει ακόμα recall ο Vayne, γιατί μόλις πάει recall και πάρει πότες, πάρει την αρχή για το static shift του. Δύσκολα. Άγρε πάντα στην αγαπημένη του για να καθαρίζει CS. Αυτό ήταν κάποιο. Όχι, recall ήταν. Νομίζω ότι ήταν ξανατέλειο για κάποιο λόγο. Ο Nuke αρκετά χαλαρό στο top side απέναντι στον Μπομπίστα. Δεν θα αντιμετωπίσει προβλήματα αφού κατάφερε να περάσει αυτά τα 6 λεπτά λόβητος από το laning phase με τον Manatee να κατευθύνεται προς το top set να πάρει αυτά τα void grabs τα οποία σίγουρα θα θέλει να κάνει δικά του και ο Palette. Τώρα βλέπει ένας τον άλλον. Ναι. Συναντιούνται, τα λένε εκεί λίγο. Το θέμα είναι ποιος θα πάρει τι, γιατί εδώ ο Maokai έχει το πάνω χέρι. Μπορεί να πάει να κάνει πιο smite και να φύγει. Αλλά φοβάται ότι δεν έχει πράγμα από το top και ας έχει από το mid. Επειδή ο Corki δεν μπορεί να κάνει κάτι, κάνει FF το objective και αυτά είναι 3 voids. Ναι. Ενώ στο mid είπαμε για τα steel caps ότι θα έρθουν από τη μία, ήρθαν και από τον Pepe. Αλλά εδώ για όσους δεν ξέρουν γιατί κερδίζει ο Corki, ok. Ο Corki κερδίζει αυτό το steel caps versus steel caps matchup μόνο και μόνο επειδή έχει strategy στο ε. Ακριβώς. Άρα τα steel caps δεν βγάζουν max value πάνω στην Tristana όσο βγάζουν στον ίδιο. Στο rotation ο Γορδίνιο μαζί με τον Hungry Panda. Όσο ο jungler team φάντασμα ο Manatee κάνει τα του και τα 3 void grabs στο 7ο λεπτό. Hungry Panda λίγο παρακινδυνευμένα και μόνο του εκεί πέρα. Απλά δεν υπάρχει πάρα πολύ damage. Παρακά καθόλου damage από την Team Refuse για να τον σκοτώσουν. Τώρα γίνεται και ένα semi-rotation από τον Vendetta, αφήνοντας το Reigning μόνο του στο bot. Ναι, και πω το game το παίρνει πολύ δύσκολο για την Refuse. Νιώθω ότι απλά κάνουν bleed out objectives δεξιά και αριστερά γιατί χάνουν τα voids. Δεν απαντάνε topside ούτε κάνουμε μπορτάκι. Δεν στο topside jump. Δεν στα 2, δεν στα 3. Nuke δεν το είδα αυτό. Οκ, okay, έκανε και γκο στο Nuke, αρκετά σημαντικό αυτό για τον Μπομπίστα στο topside. Όσο ο Reigning πιάνεται για ακόμα μια φορά χωρίς το εκδοτικό του flash και το cleanse, ο Manatee είναι αυτός ο οποίος θα μαζέψει το kill. Δεν κοιτάζουν πιο επικίνδυνα πάνω στον Γορδίνιο. Όσο ο Μπομπίστα παραλίγο να πάρει το kill πάνω στο Nuke! Τι παίζουνε! Θα ήταν ωραίο highlight αυτό. Αλλά ο Nuke έπαιξε και αυτός πάρα πολύ καλά sidestep. Γενικά πάρα πολύ ωραίο fight αυτό το οποίο έγινε στο topside. Ναι, στο bot δεν ήταν ωραίο γιατί δεν κράτησε και πολύ, ήταν μπαμ μπαμ τέλος. Και νιώθω πως οι Refuse εδώ πέρα για άλλη μια φορά χάνονται λίγο στο map και στο πώς θέλουν να παίξουν. Γιατί στο top lane μόλις γινόντουσαν τα voids, όσο στο mid έχουν μικρό trade φαντάζομαι, δεν πήγαν κατευθείαν να κάνουν contest στο Draco, πήγαν για Vision, το οποίο Vision δεν έβαλαν και τους τρόμαξε μόνο στο Hungry Panda. Εκεί πέρα εφόσον το mid σου μπορεί να πουσάρει κιόλας, κολλάρεις από νωρίς το mid να πάρει το push εφόσον ο jungler ο αντίπαλος κάνει voids για να μπορεί να κάνει transition στο bot. Δεν το έκανες και μετά αυτό είχε αποτέλεσμα. Ο Palette, εφόσον ήταν ήδη στο bot και δεν έκανε τίποτα, να αρχίσει να καθαρίζει ζουγκλά και να παθάρει προς το top. Και εφόσον παθάρει προς το top, απλά κατεβαίνει σε Τζουάνι bot χωρίς να υπάρχει απάντηση και σκοτώνει. Γιατί ο Palette θα πρέπει να είναι AFK στο bot ένα λεπτό, μήπως και σώσει τον die. Και η Pepe έβγαλε λίγο ζημιά πάνω στον Mentos, ο οποίος έκανε λίγο αργοπορημένο το top του Valkyrie. Ο Reigning μαζί με τον Γορδίνο συνεχίζουν και πιέζουν το bot side. Τώρα με το level 6 είναι αρκετά πιο εύκολο για τον top να πιέσει. Ένα πικ το οποίο σκελάρει πάρα πολύ καλά. Στο παρελθόν μπορεί να ματσάρει το scaling της Zeri πάρα πολύ έξυπνα. Ο Vendetta καθόταν μπροστά από το κάνον για να μην μπορέσει να το πάρει ο Γορδίνιο με το δικό του Q και το δώσει με το support items στο δικό του marksman.
Και το λέει το chat γιατί όντως γράφει ασιάτικα. Δεν μπορώ να καταλάβω ποια γλώσσα είναι, αλλά γράφουν ασιάτικα. Οπότε, okay. Εγώ στο είπα ότι έχουμε και τέτοιους εδώ πέρα. Αλλά... Ξέρεις τι, δεν νομίζω. Γιατί άμα κάτσουμε και τα βάλουμε στο Google Translate, βάλουμε. Θεωρώ ότι δεν θα. Ναι. Θεωρώ πως δεν θα σταυρώνουν πρόταση. Ποτέ δεν ξέρεις. Τώρα στο top, η πίστη είναι τεράστια. Εδώ πέρα έχει το ένα καλό ότι δεν θα τον απειλήσουν μετά. Είναι απαραίτητο το top πίστα. Το charger αυτό ολόκληρο. Δες δηλαδή, η διαφορά στο top είναι αυτή τη στιγμή δύο waves. Okay. Και το plate που δεν έχει πέσει, που αν πέσει ο nuke, καταλαβαίνεις ότι παίζει ένα pick που κάνει outscale, ειδικά στα δύο items. Έχει ψηλό στον πάρο, λέει, εδώ είναι και το game που αν είσαι ο nuke μπορεί να πας ακόμα και call για παράδειγμα. Με τον Pepe να συνεχίζει να κάνει το δικό του κομμάτι, εδώ θα μπορούσε να πάρει και plate, αλλά επιλέγει το σωστό record. Ναι, αφού δεν τον τιμωρείς γενικότερα με κάποιο τρόπο, δεν θεωρώ ότι κάνει κακό αυτή τη στιγμή ο nuke, αν βγάλει την επιλογή του. Του Καλ, ναι. Τώρα είναι αργά. Ξέρεις το θέμα ότι σε πρώτη φάση δεν βλέπω τον Palet καθόλου active στο παιχνίδι. Wait, και ο Palet δεν πάει AP. Δες ποιο είναι το πρόβλημα εδώ. Okay. Γιατί δράφταρες Maokai, λογικά για να παίξεις AD, Laner και Maokai με Liandris για να γίνεις ο Πρέσβη. Okay. Αν δεν έχεις σκοπό να παίξεις AP Maokai για πρώτο αντικείμενο, δραφτάρεις πάντα σε Τζουάν, είναι καλύτερη. Είναι καλύτερη σε κάθε σημείο του παιχνιδιού, είναι πολύ πιο δυνατός tank jungler αυτή τη στιγμή. Οπότε ο Maokai με το να παίζει πρώτο pick, αλλά να μην παίζει αυτό το build, χάρη το value του, βλέπεις ότι και τα CS του είναι λίγα και μετά το Knight's Vow είναι turbo νερφαρισμένο σαν αντικείμενο. Οκ, τώρα στο mid lane ο Mentos δέχεται ελάχιστη ζημιά από τον Pepe, Manatee μαζί με Hungry Panda βρίσκονται κοντά στον Γορδίνιο με τον Palette επίσης να είναι εκεί. Ξαναλέω, δεν βλέπω τον Palet καθόλου active σε αυτό το παιχνίδι. Δεν μπορεί. Και με προβληματίζει πάρα πολύ, γιατί βλέποντας πώς έχει καταφέρει να πάρει τις νίκες η Team Refuse μέχρι στιγμής, είναι ότι έρχονται από το over-aggression συσσαγωγικά του Palet. Ναι. Και το πρόβλημα εδώ είναι όσο παίρνουν τα Voids, να δούμε, παίρνουν δύο, αλλά αυτό δεν είναι αρκετό. Γιατί αν δώσουν το τέταρτο. Θα πάρουν τα μπαρβαδέλια. Παίρνουν τα μπαρβαδέλια, οπότε το τέταρτο θα γίνει contest, το παίρνει η ομάδα εύκολα και. Εγώ πιστεύω ότι. Θα σου το πω αν ήμουν εγώ ο Μάκα αυτό το game. Και δεν θα ξέρω τι να κάνω. Δεν μπορεί να κανκάρει μύθι γιατί το matchup είναι unkankable και από τι δύο πλευρέ. Ήρθαν οι ρίζε, αλλά. Ήρθαν οι ρίζε για το Vendetta και βρήκαν στο δρόμο του τον Hungry Panda. Εδώ πέρα ο Μέντο περνάει αρκετή ζημιά πάνω στον Pepe, ο οποίο θα κάνει και το δικό του ulti αμυντικά. Okay. Πάλι ένα αρκετά even matchup όπω είπε στην αρχή, που σίγουρα επωφελεί τον Corki έχοντας το Shred με το δικό του έψιλα. Και αυτό που έλεγα για τον Maokai είναι ότι το mid δεν κάνει κάρτα γιατί είναι unkankable σαν lane. Είναι πρέπει να κάνει mistake ο Pepe και να παίξει W aggressive χωρίς jungler για να πεθάνει. Στο top, οριακά πας και πεθαίνεις εσύ. Αφήνει το Sion και βαράει εσύ και σε σκοτώνει. Μείον ένα κάνον. Ενώ στο bot, το bot σου δυστυχώς πέθανε πολύ νωρίς και δεν ξαναπήρε τον έλεγχο ποτέ του lane. Δηλαδή εδώ έβλεπα ένα game όπου ο Maokai έπαιζε full bot με dives σε σενάριο που ο Kog πούσαρε τόσο πολύ που ο Μπρόμ είχε priority και έπαιζε μαζί με τον Maokai για να πάρουν deep vision. Αλλά μόνο αυτό, δηλαδή, βλέπεις ότι είναι ένα play σε ολόκληρο το laning phase μέχρι το 14. Ο Reining στο top side πιέζει μόνος του, παίρνει λίγα solo experience, ο Vendetta πάει να ματσάρει τον Μπομπίστα στο bot side. Ο οποίος γυρνάει, δεν έχει ολοκληρώσει ακόμα το δικό του πρώτο αντικείμενο, το οποίο είναι ένα μικρό πρόβλημα για τον Toglen της Team Refuse, ο οποίος πάει για το Hollow Radiance. Πάει για δύο αντικείμενα. Μπορεί να πάει πολλά. Ναι, μπορεί θεωρητικά να ολοκληρώσει το Sunfire. Εδώ βλέπεις, δηλαδή σκέφτομαι να κάνω την dive. Είναι πολύ επίφοβο. Σε πρώτη φάση γιατί ανεβαίνει και ο Hungry Panda. Σε δεύτερη φάση γιατί πώς σκοτώνεις τον Νιούκ. Wow. Πώς σκοτώνεις τον Νιούκ στην τελική. Πώς σκοτώνεις το... τον... Λοιπόν, και έχει πρόβλημα. Μα δεν ξέρεις την build έχω δει στον Kog που δεν νομίζω να το δούμε. Παίζει δεύτερο στο item να βόρει. Γιατί αν βαράς συνέχεια με τον αβόρι, έχεις το W on cooldown, δηλαδή τελειώνει και έχεις ξανά W και έχεις σπέρμα W. Ω, Corki με TR και Fades, κάνει μισό HP burst. Ω, ισορροπημένο παιχνίδι, τι ωραίο. Α, και solo μπολό. Ω, what? Εν τω μεταξύ πρέπει να μην δεχτεί και damage από ένα auto θα κοπέρουμε αυτό. Είδα λάθος. Δεν νομίζω, απλά δεν κάνει τόσο damage ακόμα με τα auto. Έχουμε ρίζες όμως πάνω στον δράκο. Ο Bobista ψάχνει το Vendetta, plus από τον Palet, ο οποίος έχασε το δικό του smite. Η Sejuani είναι αυτή η οποία θα μαζέψει το... Το Dragon, ο Mana, τι κάνει το δικό του flash και κερδίζει πάρα πολύ χρόνο. Όσο υπολείπει την φάντασμα, καταστρέφει πάλι την Gordino. Ο Gordino κάνει το δικό του flash μακριά. Ο Mentos θα καταφέρει να πάρει αυτό το ένα kill. Όσο ο Nuke παίρνει το top lane turret, τρικυμία εν κρανίο για την
Team Refuse έχασαν όλο το χάρτη αυτή τη στιγμή. Αυτό ήτανε ένας για έναν. Με Tower στο top και Draco για τη φάντασμα. Ναι, ακριβώς. Πολύ, πολύ καλό play από αυτούς θα αποστατέλεσαι, γιατί ο Manatee είναι αυτός που πήρε το Draco. Στόλαρ απίστευτα. Πήρε το flash του Corki. Έχασε το smite το palette. Έκανε flash Q smite και ήταν κακό. Γιατί δεν έπιασε το Q του, δεν έπιασε damage στο Q του. Κοίτα. Happens, αλλά η φάντασμα παίζει clean και η φάντασμα είναι αυτό που λέγαμε ότι δεν έχει πάρα πολλές αδυναμίες και με τα αντικείμενα να έρχονται τα spikes να χτυπάνε και η Gwen να είναι κοντά στο δεύτερο item. Οκ, πρέπει να το πούμε αυτό, είναι κοντά στο δεύτερο item που μόλις το βγάλει, τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα. Τα πράγματα συνεχίζουν να είναι δύσκολα για την Team Refuse, Κώστα, και θα σε παραπέμψω κατευθείαν στον βαθμολογικό πίνακα. Όσο μπομπίστα βέβαια στο top side έχει και πρόβλημα, δεν έχει το δικό του ulti, δεν έχει το δικό του flash. Ο Palette αποφάσισε να πάει να κλείσουν την Ρέλ μαζί με τη Ζέρι, όσο ο Μπομπίστα θα πεθάνει. Το kill πρέπει να το μαζέψει ο Πέπε, αυτό να πρέπει να το αφήσουν. Στον υπόλοιπο χαρτί δεν έγινε απολύτως τίποτα. Ένα kill για τον Πέπε και η Team Fantasma συνεχίζει την επέλαση. Ναι, αλλά πώς γίνεται, δες την Gwen, αυτό πήγα να πω. Δεν γίνεται να τρώει pick ο top player σου 1v2 στο top και να μην είναι κανείς στον bot να ματσάρει τον νιου, γιατί αυτή τη στιγμή πήρε το μισό tower. Αν το ξανακάνεις αυτό θα πάρει 700 gold και δεύτερο item instant. Ναι, γενικά τον νιου τον έχουν ξεχάσει λίγο σε αυτό το παιχνίδι, νιώθω. Πολύ πολύ μεγάλο πρόβλημα θα προκαλέσει συνέχεια αυτό το Gwen. Νιου είδε γουλού και το πήρε πάνω, λέει way. Για να είμαι ειλικρινής, νιώθω πως το παιχνίδι έχει ήδη λήξει για την φάντασμα. Έχουν πολύ solid win conditions, έχουν ένα Zeri το οποίο είναι αρκετά καλά. Ο Raining δείχνει να είναι αρκετά επιρρεπιστά, λάχιστα παραβατήματα τα οποία κάνει. Ο Palet δεν έχει βρει τρόπο να παίξει το παιχνίδι μέχρι στιγμής. Ο Manat είναι καταπληκτικός για ακόμη μια φορά. Είπαμε Pepe στο 2-0, ο Νιουκ θα εξελιχθεί σε τεράστιο raid προς αργότερα. Δεν ξέρω, η μόνη ρεαλιστική ελπίδα αυτή τη στιγμή που βλέπω για τη Refuse είναι ο Mentos. Φαίνεται πάρα πολύ αποσυντονισμένη η Team Refuse. Ναι, αλλά αυτό το build στον Corki, εγώ το θεωρώ greedy build, ok. Γιατί είναι πολύ ακριβό το Trinity, πηγαίνεις Trinity από το item και παίρνεις και Tierna στα κάρτα ταυτόχρονα. Οπότε αργείς να φτάσεις στο 2 item spike, το οποίο θα μπορούσε να είναι Trinity, Infinity, Last Whisper για παράδειγμα, και το στολάρεις για να παίξεις 4 items πιο μέσα στο παιχνίδι, ok, με safe farming. Αλλά έχουμε ξαναπεί ότι αυτό το playstyle δουλεύει σε σενάρια το οποίο υπάρχει perfect farming και ήρεμο παιχνίδι. Όταν είναι διαφορά στο game, είναι πάνω από 5.000 gold, στο 16.5 αυτό το build του Corki το απαγορεύει να παίξει μέχρι να φτάσει στα 30. Γιατί ναι, μεν θα περάσει damage και θα τον δει μια φορά να κάνει trade πάνω στην Τριστάνα. Εντάξει, μικρά trade. Αλλά αυτό δεν θα γίνει πάντα. Γιατί τώρα η Σετζουάνι με τα stats που έχει, δεν το item. Η Σετζουάνι δεν πρέπει να έχει τέτοια item στο 17, αλλά είναι fed. Τι μπορεί να τη σκοτώσει. Έχει ένα ολοκλήρο ζέκε, έχει ένα gen spell. Και το Warmox σε λίγο. Αυτό θέλει πόσο, 500-600 gold για το Warmox. Σποριακά λιγότερα. Και έχει και τις μπότες, είναι πάρα πολύ καλά η ομάδα της Φάντασμα και μου αρέσει ότι αυτό, βλέπω μια ομάδα που ξέρει να παίζει στις δυνάμεις της, δεν γκριντάει παραπάνω από εκεί που πρέπει στα παιχνίδια που έχει πάρει τον έλεγχο και τώρα θα πάρει και το mid tower και μετά θέλω να δω τι θα κάνουν με το Herald, γιατί εδώ ωριακά φορσάρεις για δεύτερο πύργο ή το παίρνεις και το οδηγάς πού. Κοίτα, γι' αυτό το λόγο είναι και στην πρώτη θέση και όλα στην Φάντασμα. Ναι, pivot και ξανά. Όχι. Άρα το οδήγησε για να μην κρασάρει στο mid, ώστε να ξαναπάει να κρασάρει στο mid, αλλά τώρα δεν έχει το jump το χέρι. Δεν ξέρω, και τα παίρνει. Κοίτα, κρασάρει, παλεύει με το. Δεν μπορεί να κάνει jump αν το έχει οδηγήσει. Ναι, οπότε μπαίνει εκεί πέρα. Βάρεσε μία φορά! Worth. Worth, είπα. Κοίτα, μπορώ να το δικαιολογήσω κάπως ότι κατάφερα να. Ξέρεις, να κερδίσουν λίγο χρόνο από τον Μπομπίστα στο να καθαρίσει το Herald. Να παίξει με το Wave το Herald αυτό. Ότι... Ναι, αλλά δεν κέρδισε. Δεν πηγαίνει αυτό, ό,τι και να γίνει. Αυτό ακριβώς. Αυτό. Στο bot side, ο Pepe με το Kraken περνάει μπόλικη ζημιά πάνω στον Μπομπίστα. Είναι full MR, είναι ο Elaid. Παιδιά, έχει μόνο, έχει bot SMR και μετά έχει κι άλλο MR, δεν έχει άλλο. Οπότε μια Τριστάνα το στρεμπάρει. Γιατί κόβει τόσο το Ζέρι. Γιατί παίζουμε πάλι σε Ζέρι μέτα. Είναι απέσιο. Enjoy. Μπορεί να έχουμε κάτι στο. Πεθαίνει εδώ πέρα ο Πέπε πρέπει να έχει το άγκρο πάνω του. Κάνει ένα καλό flash από Μπίστα στο Q του Manatee. Αλλά όπως και να έχει το turret θα πέσει υπέρ των φαντασμάτων στο 19ο λεπτό. Τέταρτος πύργος απέναντι σε 0. Ναι, και εδώ πέρα το matchup. Θέλω να δω τα summoners έχει ghost, αλλά δεν έχει backup. Γιατί
Εδώ έτσι όπως παίζει ο Mentos, μπορείς να το κάνεις rundown, αλλά βλέπεις παίζει τόσο προσεκτικά που καίει το ulti του για να κάψει το wave όσο η ομάδα του παίρνει solpon. Γιατί λέει, αν σκοτώσω εγώ εδώ, παίρνω 300 gold και ρισκάρω να δώσω παραπάνω στο τέλος, γιατί μπορεί να χάσω και το tower. Για το να καθαρίσω wave και να μην πεθάνω, παίρνουμε solpon και δεν χάνουμε τίποτα. Είναι αρκετά ήρεμα γενικά. Εντάξει, το είπα και προηγουμένως, θα το ξαναπώ και τώρα για να το εμπεδώσουμε λιγάκι. Γι' αυτό το λόγο η Team Fantasma είναι στην πρώτη θέση, ο Palette. Δεν ξέρω, νιώθω πως ο Palette είναι εκτός παιχνιδιού αρκετά. Δεν ξέρω, είναι από τα άσχημα παιχνίδια του Palette δυστυχώς μέχρι στιγμής. Τυχαίνει βέβαια και στους καλύτερους, δεν γίνεται όλοι να έχουν τα τέλεια παιχνίδια. Το Maokai φαίνεται να μην δουλεύει καλά στα χέρια του Έλληνα Jungler. Πρώτο kill για τον Nuke στο παιχνίδι. Σε όπως δείχνει ένα εύκολο παιχνίδι για τα φαντάσματα. Και δεν ακάλυψε τον Palette, σίγουρα φταίει και από τον build. Για παράδειγμα, το Nights πάω πρώτο item είναι λίγο miss. Αλλά δεν μπορώ να ρίξω όλη την ευθύνη πάνω του. Γιατί δράφταρε σε ένα comp όπου, OK, σου δείχνω αυτό το comp και σου λέω, πού παίζει το early game αυτό το comp. Μέχρι το 20, πού μπορεί να παίξει αυτό το comp και να πάρει πράγματα. Γιατί η απάντηση είναι πουθενά. Η απάντηση είναι, το μόνο play μπορεί να κάνει είναι όταν ο Kog έχει W up, να κάνει μανιακό flash στον αντίπαλο στον bot, μήπως και σκοτώσεις, γιατί δεν υπάρχει άλλο play. Και ήθελε άλλο jungler, ήθελε να μην είναι το player τόσο έτσι. Είναι πολλά πράγματα που τώρα που τα βλέπουμε εμείς και σε hindsight μπορούμε να σχολιάσουμε. Αλλά αυτό το abusari φάντασμα ακριβώς όπως πρέπει. Ο Μπομπίστα ίσως έχει πρόβλημα, αλλά έχει αρκετό magic resist. Θα κάνει και το ulti αμυντικά βέβαια, δεν έχει και καθόλου damage. Έφυγε full HP ηρωνικά. Ναι, ήταν full HP αυτό. Ο Γορδίνο ψάχνει να βρει τον Vendetta με κάποιο Q, παιδιά. Μάνα τι κάνει το δικό του Q και τον W του περνάει δύο frostbite stacks και όπως μπορεί. Ναι, αυτό ήταν λοιπόν. Φεύγουν πίσω και ακόμα περιμένουν. Η διαφορά στο gold ανεβαίνει. Okay. Μιλάμε για 8.000 πια. Όπου είναι μια διαφορά που νομίζω ότι θα συνεχίσει να ανεβαίνει λίγο παραπάνω και. Ο Kog θέλει 3 items. Από όποια πλευρά και να το δούμε, ο Kog θα χρειαστεί 3 αντικείμενα σε αυτό το παιχνίδι, το ίδιο και ο Korn. Άρα, σε πόσο βλέπει τα 3 αντικείμενα, μιλάμε για πριν το 30, δεν θα πω. Θα σου πω, το βλέπει πριν το 30, 3 items. Ας τα αφήσουμε εκεί για τώρα. Wait, πέφτει ο Baron αυτό. Δεν ξέρω, μου φαίνεται αρκετά ζόρικο. Τα ulti κατευθείαν βέβαια πάνω στον Palette δεν καταφέρει να το πάρει τίποτα παραπάνω από το flash. Ναι, και το παιχνίδι συνεχίζει να είναι δύσκολο. Τους βγάζουν από κάθε είδος resource το οποίο θα μπορούσε να πάρει η ομάδα των Refuse. Και φαίνεται και από τα CS αυτή η διαφορά. Δεν σα πει στο jungle, μάνα την είναι 45 CS μπροστά. 35, συγγνώμη. Στο top lane έχουν εκεί πέρα δύο waves διαφορά. Στο AD carry. Πολύ μεγάλο. Στο AD carry μιλάμε για 65 CS. Έχει 255 CS. Ενώ στο mid μιλάμε για και δύο waves. Ο Πέπε θα πάει μαζί με την ομάδα του, μαζί με τον Vendetta για να πάρουν αυτό το Baron στο 22ο λεπτό. Με τον Γορδίνο να βρίσκεται μπροστά για την ομάδα του. Θα πιστοχωρήσουνε οι Team Fantasma, αυτούς είναι πάρα πάρα πολύ safe τα συγκεκριμένα objectives όπως έχουμε δει. Μπομπίστα μόνος του στο bot side, χαλαρός. Δεν μπορεί να κάνει και πάρα πολλά αυτή τη στιγμή ένα Sion στο συγκεκριμένο state του παιχνιδιού με τον Nuke. Να βρίσκεται σε ένα καλό σημείο snowball. Δες εδώ, ο Nuke ενώ χάνει σε HP δεν τον ενδιαφέρει γιατί ξέρει πως δεν μπορεί να φάει damage. Μόλις θα κάνει το Conqueror και το item, κάνει πολύ καλή ζημιά. Δεν φαίνεται, οκ, μπορεί να μην φαίνεται, αλλά κάνει, εμπιστευτείτε με. Είναι εκεί η ζημιά. Πηγαίνει για το Lich Bane εδώ, μεταξύ ο Nuke. Χωρίς Death Cap, χωρίς Penetration. Εντάξει, επιλογή του καλύτερο στο split που σπάντα αυτό το build. Αλλά ό,τι και να βγάζε εδώ νομίζω πως είναι win στο τέλος, γιατί δες τα carries. Τα carries δεν έχουν resistances. Οπότε το Lich Bane σε άτομα τα οποία δεν έχουν resistances κάνει άπειρο damage να φτάσει πάνω τους. Ναι, ακριβώς. Πώς η Team Fantasma ψάχνει να κάνει δικό της αυτό το Baron που θέλει πώς και πώς με τον... Πώς. Πώς. Το θέλει. Το θέλει πάρα πολύ να κάνει δικό της αυτό το Baron. Έχει δείξει ιδιαίτερη προδιάθεση για το συγκεκριμένο objective με τον Hungry Panda να γουρντάρει πάρα πολύ γύρω από τη συγκεκριμένη περιοχή και να πιάνει τον Γορδίνιο και να κάνει πολύ ζημιά. Πολύ ζημιά. Αν σου πω ότι πιστεύετε αυτά τα Baron είναι καθαρά bait για να τους κάνουν να φαϊτάρουν, γιατί εδώ δεν θα το τελειώσουν. Νομίζω ότι θέλουν να κάνουν tear. Ναι, αυτό θέλουν να κάνουν. Με τον Nuke να έχει ένα τέτοιο συγκεκριμένο position. Ο Manaphy έρχεται κατευθείαν και πιάνει slow με 3 άτομα με το Vendetta. Να φλασάρει επιθετικά, να κάνει το δικό του ulti και να περνάει πάρα πολύ damage. Αλλά από την άλλη θα έρχεται και εκείνο damage από τον Mentos, ο οποίος τώρα έρχεται στο fight. Flash επιθετικό από αυτόν και από τον Μπομπίστα. Με τον Mentos να δέχεται πάρα πολύ ζημιά τώρα από τον Pepe. Και με τον Baron να αποτελειώνει τον Μπομπίστα ένα ace για τα φαντάσματα στο 24ο λεπτό και τον Baron το οποίο θα είναι Lian συντόμως δικό τους. Αδερφέ μου Baron λοιπόν βοηθάει. Team Fantasma Nashor. Θα πεθάνει για τα προβλήματά του και
Γενικά, παιδιά, αυτό που έκανε Φάντασμα, okay, είναι άξιο σχολιασμού γιατί στο νεκρό χρόνο που δεν υπήρχε δράκος και κάποιο tier 2 να παίξουν, γιατί βλέπεις που σάρουν τα waves, δεν θέλουν να γκριντάρουν, έχουν τα spikes, τι κάνανε. Πέσανε γύρω από τον Baron. Γιατί λένε, όχι, okay, θα τον baitάρουμε 1-2-3 φορές, κάποια στιγμή θα φάρει τον bait, θα έρθουν να παίξουμε ξύλο. Αν δεν ερχόντουσαν ποτέ, δεν είχε διαφορά. Θα παίρναν το soul και θα κέρδιζαν έτσι. Αλλά τώρα επειδή έχουν την απειλή στον Baron και είναι τόσο μπροστά, θα πάρουν Baron, soul, inhibitors και το game φαίνεται πολύ πιο εύκολο από ό,τι είναι. Ναι, θα πάρει ακόμα και τα tier 2. Πέπε στο mid lane, 6 πλέον υπήρχε για τα φαντάσματα. Soul points στο 24-25 λεπτό με το τελευταίο δράκο να είναι up. Θεωρώ πως το παιχνίδι σιγά σιγά πρέπει να κλείνει υπέρ των φαντασμάτων. Ακόμα να κλείνει παιχνίδι για εκείνους. 2-10 το σκορ διαφορά στα gold αγγίζει τις 13.000. Και είμαστε μόλις στο 25. Με το soul τώρα να πέφτει, δες τη Zeri. Η Zeri έχει 3,5 items. 282 CS! Παιδιά, κάποιος να σταματήσει το Vayne να τσεκάρει το PC του. Ο Pepe είναι 5-0-261. Να, αυτά τα builds που λέμε συνήθως ότι πρέπει να πιάνουν σε perfect farm games, αυτά είναι τα perfect farm games. Ακριβώς. Ακριβώς. Τι αντικείμενο έχει βγάλει το μεταξύ ο Μπομπίστα, από αυτό να καταλάβω, έχει σίγουρα το K1 και το άλλο ποιο είναι. Grand Wins. Αυτό που φαντάζομαι κι εγώ, αυτό μπορώ να διακρίνω. Ναι, για double AD carry για να μειώσει και το. Ναι, δεν είναι καθόλου κακή επιλογή, αλλά. Τι να κάνει ο Μπομπίστα σε αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω, νιώθω ξανά πως το να κοιτάξεις μια τέτοιου στυλ προσέγγιση η οποία είναι τελείως διαφορετική από οτιδήποτε έπαιζες μέσα σε αυτό το split. Προσωπικά μου γίνεται αρκετά ερωτηματικά. Ωου, έχουμε ρίζες, μπορεί να έχουμε fight. Ναι, μπορεί απλά. Μπορεί και να μην έχουμε fight. Σταγκάρει ο. Hungry Panda. Ω, Μπομπί, είναι. Θέλω να φορσάρω να κάνω. Δεν στυλίξει και το top, κοιτάξτε. Αεροδρόμιο. Ο διπλό inhibitor είναι αυτό, όσο η. Τι με refuse έψαχνε κάποιο pick, εδώ θα έχουμε το game, θα τολμήσω να πω. Ναι, και δεν ξέρω πώς κάνουν, χάνουν τα πάντα ταυτόχρονα και ο Nuke πηγαίνει μόνος του ευθεία. Ναι, ο Gordino είναι ήδη στο half HP, πέφτει και το τρίτο stack από τον Needlework Mana, τι κάνει ένα καλό flash για να φέρει τον Palet πίσω στην ομάδα του. Ο Vendetta θα μαζέψει ένα kill και για τον Pepe. Όχι, είναι ακόμα ένα kill πάνω στον Vendetta, πες να μαζέψει το double kill. Ο Bobista δεν θα πεθάνει, αλλά σίγουρα θα πέσει τον Nexus. Υπέρ των φαντασμάτων, 26 λεπτό, 11 για τα φαντάσματα, 6-5 κατά την Team Refuse και ο βαθμολογικός πίνακας συνεχίζει και γίνεται αχτάρμας. Φάντασμα νούμερο 1. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Με διαφορά η πιο clean ομάδα. Παίζουν αυτό το League of Legends όπου, δεν ξέρω, δείχνει ότι έχουν κάτσει, έχουν πρακτισάρει full, αλλά δεν κάνουν αυτά τα π.χ. ανόρθωση, είναι καλή. Και παίζει το δικό της playstyle, κάνει το δικό της χαμό, τα δικά της picks. Η Φάντασμα λέει, όπια, εδώ πώς παίζει η Gen Z. Σημειώσεις. Οκ, θα παίξουμε και εμείς.